Λόγος προσοχή! Είναι αναμαστή. Για φαινομένα αξέρθη. Τι γίνεται εδώ πέρα? Λέγε. Κατέβασε το χέρι, λέγε. Στρατιώτης μηχανικού, Αθανασίου Πεμινώντας, 2008 Ανφρεσό. Πασάζουμε στην Τουρνία του Λόχου του Λοχαγέ για να σας αναφέρω ότι είμαι τιμωρημένος από τον ανθιπολογαγό μηχανικό. Ωραία, δεν έχεις εσύ. Κύριο Χριστόπουλο, Αχιλλέα, πώς το λένε. Τι Αχιλλέα, πώς το λένε, ξαναπες το. Δεν κατάλαβα τίποτα. Ξαναπες από την αρχή. Εσύ εκεί πίσω που γελάς, είσαι περίεργος. Ξαναπες το. Στρατιώτης μηχανικού, Αθανασίου Πεμινώντας, 2008 Ανφρεσό. Παρουσιάζουμε στην κοινωνία αναφορά του λόγου κ. Λοχαγέ για να σας αναφέρω ότι είμαι τιμωρημένος από τον ανθιπολογαγό μηχανικού κύριο Χριστόπουλο Ανδρέα. Λοιπόν, 5 μέρες φυλακή, γράψτε να δω. Είσαι ρε μαλακά να δω. 5 μέρες φυλακή. Ανδρέα, διότι χθες ήμουνα πιωμένος. Πιωμένος στη φρουρά. Ναι. Δίπλα. Κέρδα καλά. Στρατιώτης μηχανικού 2008 ΑΕΣΟ. Ξαναπες το, δεν είπες το όνομα. Στρατιώτης μηχανικού 2008 ΑΕΣΟ. Ξαναπες το, δεν κατάλαβα τίποτα. Μόνο στρατιώτης μηχανικού κατάλαβα. Στρατιώτης μηχανικού Κωνσταντίνος Λούπης 2008 ΑΕΣΟ. Παρουσιάζω ζωή αναφορά του λόγου κ. Λοχαγέ να σας αναφέρω ότι ήμουνα κι εγώ στο φυλάκιο. Λοιπόν, 5 μέρες φυλακή και άλλες 5 επειδή είσαι μαλάκας. Πάμε κάτω. Δίπλα. Παίξε το τζόκι. Κέρδα καλά. Παίξε το τζόκι. Αξιριστός. Αξιριστός. Μάλιστα. Άλλες 5 μέρες φυλακή. Γράψτε τον όργανε. Στρατιώτης μηχανικό, το τζέρι και εξάγει και άλλο 8 ΙΣΟ. Πεθυσμένος είσαι ακόμα. Έχεις κόλλο νομίζω. Και να πρέπει να αρχίσω κάτι μεταβολές. Τρέσακε! Τρέσακε! Είστε αναφορά και κάνετε τέτοια. Μπείτε και πίσω. Το ζυγό λύσατε. Πάμε. Πίσω. Πίσω για να δούμε. Ασκής ακριβίας. Η τελευταία συμπληρωμένη. Τελευταία συμπληρωμένη. 9 εβδομάδες δεν έχουμε μάθει ακόμα. Ρωσάκια! Είμαστε ήδη. Ρωσάκια! Φαίνεται πίδα! Ο γερνάς εσύ. Γράψτε. Άλλες 5. Για να κανονικά. Μα γιατί και λογαριασμό. Και εσύ 5 δεν σε είδα. 5 και 5. Για να μπροστά ρε. Γιάρης. Λοιπόν, ποιος τυρνάει εκεί. Λοιπόν, ότι έφυγε ο λοχαγός δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Εσύ πίσω. Λοιπόν, 3 μέρες τέλειωσε εξόδου, Γυρνάει μόνος, λοιπόν, θα γίνει... κάτσε και προσεχέ ρε. Γυρνά μπροστά ρε. Γυρνά μπροστά. Λόγος προσχέ. Προσχέ. Μετά βουλέ. Μετά βουλέ. Κλατεπιδέ, κοίτα ο άλλος. Ρε Χαϊβάνι, ακόμα αριστερά στρέφεις εσύ. Δεν έχεις μάθει μεταβολή δεξιά. Λόγος προσχέ. Σύνταξε το μαλάκα. Είναι αρέσεις. Προσοχή. Μετάβολη. Ακόμα δεν έχεις μάθει, είσαι μαλάκας. Οι αναφερόμενοι να βγουν μπροστά. Για να δω τι θα ακούσω σήμερα. Λέγε. Στρατιώτης μηχανικού του Ψιάρης Άγγελος. Παρουσιάζομαι στην πρώτη φορά του λόγου κ. Λοχαγέ, να σας πω ότι μου φάγαν το μπιφτέκι μου. Πότε έγινε αυτό? Χθες στα μαγειρία. Καλά. Το τάλιρο συνεχίζεται. Λέγε. Στρατιώτης